Το πένθος νομίζω είναι κάτι που δύσκολα διαχειριζόμαστε. Πόσο μάλλον να το διαχειριστεί ένα παιδί και πώς εμείς να το βοηθήσουμε να το διαχειριστεί. Η αρρώστια λοιπόν και ο θάνατος αγαπημένου προσώπου μπορεί να προκαλέσουν σοβαρές διαταραχές, τόσο σωματικές όσο και ψυχοπνευματικές στα παιδιά. Η εμφάνιση των διαταραχών αυτών έχει σχέση με το φύλο, την ηλικία, το πρόσωπο που χάθηκε, τους δεσμούς που είχε μαζί του και πολλούς άλλους παράγοντες. Στη βρεφική και νηπιακή ηλικία το παιδί αντιδρά κυρίως με παλινδρόμηση, με σωματικές διαταραχές και προσκόλληση στους μεγάλους. Ή αντίθετα με το να απομονώνεται μέχρι μπορεί να φτάσει και σε κατάσταση ιδρυματική που λέμε, να κλείνεται στον εαυτό του, να αποφεύγει τις κοινωνικές συναναστροφές και να είναι ένα κοινωνικά απομονωμένο άτομο. Στη σχολική ηλικία τα παιδιά αντιδρούν κυρίως με φόβο και αισθήματα ενοχής. Ενώ στην εφηβική ηλικία μπορεί να υπάρχουν ακραίες αντιδράσεις, όπως είναι η κατάθλιψη, η χρήση ναρκωτικών, η τάση αυτοκτονίας, αλλά και πλήρης αδιαφορία. Τα παιδιά πρέπει να ενημερώνονται πάντα για την αρρώστια και το θάνατο αγαπημένου προσώπου με ειλικρίνεια από τους γονείς, ανάλογα βέβαια με την ηλικία και το επίπεδό τους. Και να μην γίνεται προσπάθεια να διαστρεβλώσουμε τα γεγονότα, να διαστρεβλώσουμε την πραγματικότητα και να αποκρύψουμε τα αισθήματα που νιώθουμε εμείς, αλλά και να προσπαθήσουμε να αποκρύψει το ίδιο το παιδί τα αισθήματα χωρίς να το βοηθάμε. Οι μεγάλοι πρέπει να τα υποστηρίζουν, αλλά και να χρησιμεύουν ως πρότυπα με την ίδια τους τη στάση. Όταν εμείς εκδηλώνουμε τα αισθήματά μας ανοιχτά, βοηθάμε και το παιδί να τα εκδηλώσει ανοιχτά. Αν εμείς κρυφτούμε από αυτό, το ίδιο θα κάνει και το παιδί. Εμείς είμαστε το πρότυπό του. Ο θάνατος αγαπημένου προσώπου αποτελεί οριακό γεγονός στη ζωή κάθε ανθρώπου. Για την παιδική ηλικία το θέμα παίρνει ιδιαίτερες διαστάσεις λόγω των αναπτυξιακών διεργασιών που γίνονται στο σωματικό, στο πνευματικό, αλλά και στο ψυχικό τομέα και συντελούνται σε αυτή την περίοδο της ζωής. Οι συνέπειες μπορεί να είναι σωματικές, πνευματικές και ψυχικές διαταραχές, καθώς και κοινωνικά προβλήματα. Η συχνότητα των διαταραχών αυτών, αλλά και των προβλημάτων, κυμαίνεται στις διάφορες έρευνες από 14% έως και 69% ανάλογα με τους ερευνητές και πώς τα αξιολογούν. Περίπου ένα 20% και για άλλους έως και 45% παρουσιάζουν τέτοια διαταραχή αυτά τα παιδιά που αναγκάζουν το περιβάλλον να ζητήσει ακόμα και τη βοήθεια ειδικού ψυχικής υγείας. Όσον αφορά στο φύλο, τα αγόρια παρουσιάζουν διαταραχές που εκδηλώνουν κυρίως τη συμπεριφορά τους, ενώ τα κορίτσια εκδηλώνουν διαταραχές περισσότερο με σωματικά προβλήματα, όπως είναι η εννούρηση, όπως είναι τα προβλήματα ύπνου κτλ. Πάμε να δούμε τους παράγοντες που επηρεάζουν την αντίδραση του παιδιού. Αυτή είναι η ηλικία, είναι το φύλο, είναι η σωματική και ψυχική κατάσταση και του παιδιού αλλά και των γονιών. Έχει να κάνει με το άτομο που χάθηκε. Αν ένα άτομο που ήταν πολύ κοντά, δηλαδή ο γονιός του παιδιού, παίζει πολύ περισσότερο ρόλο από όσο αν ήταν ένα άτομο λίγο πιο μακριά. Ένας φίλος που μπορεί να παίζει στο σχολείο, ένα άλλο άτομο που δεν παίζει τόσο σημαντικό ρόλο στη ζωή του. Έχει να κάνει με το είδος του θανάτου. Πώς πέθανε αυτό το άτομο, πέθανε επειδή ήταν μεγάλο σε ηλικία, πέθανε ήταν ευνίδιος ο θάνατος. Όλα αυτά παίζουν ρόλο. Αλλά και η οικογενειακή κατάσταση. Ανάλογα με την οικογενειακή κατάσταση, πόσο καλά οι δεσμοί της οικογένειας είναι στενοί, αν υπάρχει η επικοινωνία μέσα στην οικογένεια, αυτό συμβάλλει πάρα πολύ στο πώς το παιδί θα αντιδράσει σε μια τέτοια κατάσταση. Παράγοντες που θέτουν σε κίνδυνο το παιδί για την εμφάνιση των διαταραχών είναι συνήθως η ηλικία κάτω των 5 χρονών και η εφηβική ηλικία. Εκεί βλέπουμε περισσότερο τα παιδιά να εκδηλώνουν αρνητικές αντιδράσεις. Είναι οι προϋπάρχουσες σωματικές ή και ψυχικές διαταραχές στο παιδί ή τους γονείς. Αν έχουμε προηγούμενο ιστορικό στο παιδί, αυτό σίγουρα θα επηρεάσει αρνητικά το πένθος. Είναι η απώλεια του πατέρα για ένα αγόρι εφηβικής ηλικίας και η απώλεια της μητέρας για ένα κορίτσι κάτω των 11 χρονών. Αυτό έχει να κάνει κυρίως με τις σχέσεις και πώς δένεται το παιδί, πώς έχει πρότυπο τον γονιό του και γι' αυτό λέμε τις συγκεκριμένες ηλικίες. Είναι ο ευνίδιος θάνατος, είναι ο φόνος, είναι η αυτοκτονία. Είπαμε και πριν πώς έχει πεθάνει το άτομο που έφυγε. Διαταραγμένες σχέσεις με το άτομο που χάθηκε και γενικά μεταξύ των μελών της οικογένειας. Σκεφτείτε πόσες φορές
Έχουμε ακούσει κάποιον να λέει, να ξέρεις, δεν πρόλαβα να του πω συγγνώμη ή δεν πρόλαβα να του πω αυτά που ήθελα. Είναι οι σχέσεις αυτές που μπορεί να επηρεάζουν το άτομο στη σχέση που είχε με το άτομο που έφυγε. Εάν είχε καλές σχέσεις, προφανώς θα νιώθει και όχι καλά, τουλάχιστον δεν θα διαταραχθεί, όπως εάν υπήρχαν προβληματικές σχέσεις μεταξύ των δύο. Είναι τα οικονομικά προβλήματα ή η ακούσια μετακίνηση οικογένειας. Κάποιος, για παράδειγμα, μία σύζυγος μπορεί να χάνει τον σύζυγό της και γι' αυτό τον λόγο να αναγκάζεται να μετακομίσει, γιατί δεν τα βγάζει πέρα οικονομικά. Οπότε όλο αυτό να δημιουργεί ούτως ή άλλως ένα πρόβλημα στο ίδιο το παιδί, καθώς θα πρέπει να ξεκινήσει μια τελείως καινούργια ζωή, μακριά από τους φίλους του, μακριά από τους ανθρώπους που είναι κοντά του και τα άτομα που χρειάζεται εκείνη τη στιγμή να το στηρίξουν. Είναι η έλλειψη κοινωνικής υποστήριξης. Αυτό έχει να κάνει κυρίως με τα άτομα τα οποία νομίζουμε ότι δεν βιώνουν το θρήνο. Για παράδειγμα, τα παιδιά θεωρούμε πως δεν τον βιώνουν όπως θα το βιώναμε εμείς. Και ίσως παραγνωρίζουμε λίγο το θρήνο τους. Που σημαίνει ότι η ίδια κοινωνία δεν θα τα στηρίξει. Γι' αυτό λέμε ότι μπορεί να υπάρχει μια έλλειψη κοινωνικής υποστήριξης, όπως και στην ίδια τη μητέρα του παιδιού, η οποία φυσικά αλληλεπιδρά με το παιδί και το επηρεάζει. Εάν η ίδια δεν έχει την κοινωνική υποστήριξη που θα έπρεπε να έχει, προφανώς δημιουργεί επιπρόσθετα προβλήματα στο παιδί. Είναι συνηθισμένο να θεωρείται φυσικό να ενημερώνουν οι ενήλικες και να εξηγούν στα παιδιά πώς γεννιέται ο άνθρωπος. Και υπάρχουν και σχετικά βιβλία γι' αυτό και υπάρχει και πρόθεση να μπει στα σχολεία, αν δεν κάνω λάθος, ένα τέτοιο μάθημα, όπως και η σεξουαλική ενημέρωση. Αντίθετα, δεν είναι συνηθισμένο και συνήθως θεωρείται αφύσικο να συζητούν μαζί τους για το θάνατο και γι' αυτό το αποφεύγουν. Στα σχετικά ερωτήματα, τα παιδιά συναντούν συνήθως τι άλλο, την αμηχανία των ενηλίκων και φυσικά και τον πόνο ή την αδυναμία να τα συμπαρασταθούν εκείνη τη στιγμή που τους χρειάζονται. Τις περισσότερες φορές, νομίζοντας ότι τα προστατεύουν, καταφεύγουν στα ψέματα, στην υποκρισία ή στην παραποίηση της πραγματικότητας. Όπως είπαμε και πριν, διαστρεβλώνουν την πραγματικότητα και δεν λένε όλη την αλήθεια. Επιπλέον, στη σημερινή κοινωνία συμβαίνει το εξής παράδοξο και οξύμορο. Ενώ τα παιδιά εκτίθενται πάρα πολύ στις βίαιες εμπειρίες του θανάτου που φέρνουν μέσα η εφημερίδα, το ραδιόφωνο, η τηλεόραση, εμείς τι κάνουμε? Προσπαθούμε δυσκολευόμαστε πάρα πολύ να τους μιλήσουμε για αυτό το γεγονός. Ενώ τα ίδια το βλέπουν καθημερινά μπροστά τους. Το έχουμε καθημερινά μέσα στο σπίτι μας. Το παιδί χρειάζεται ενημέρωση όχι μόνο για το θάνατο, αλλά και για τον επικείμενο θάνατο, καθώς και συμπαράσταση. Το ερώτημα είναι τι πρέπει να λεχθεί στο παιδί. Η αλήθεια είναι η μόνη απάντηση. Η προσέγγιση βέβαια, είτε ως ενημέρωση, είτε ως συμπαράσταση, διαφέρει από ηλικία σε ηλικία και θα τα πούμε παρακάτω. Ας δούμε λιγάκι όμως και πώς εμφανίζεται ο θάνατος και η βία μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Βλέπουμε ότι η τηλεόραση καθημερινά παρουσιάζει χιλιάδες βίους θανάτους. Βλέπουμε πολέμους μέσα από τις ειδήσεις, πράγματα που τα βλέπει το παιδί καθημερινά και δεν είναι ώρες ακατάλληλες που μπορεί να κοιμάται. Τα βλέπει στις ειδήσεις στις 6, στις 7 η ώρα, μέσα από τα παιδικά. Ωστόσο, η παρακολούθηση του θανάτου κάποιου μέσω μιας οθόνης τηλεόρασης φαίνεται ότι είναι μια εμπειρία τελείως διαφορετική από όπως την λαμβάνει όταν τη ζει πραγματικά. Ένας λόγος που συμβαίνει αυτό είναι επειδή η τηλεόραση προβάλλει συνήθως κάτι εκτός του μεσόωρου. Μπορεί, ας πούμε, να δείχνει ότι πεθαίνουν μόνο οι άνθρωποι πολύ μεγάλης ηλικία μέσα από τις ταινίες, μέσα από τις σειρές. Κάτι που δεν μπορεί να διαχειριστεί το παιδί όταν θα πεθάνει ο φίλος του. Ή μπορεί να δείχνει ένα μαζικό, ας το πούμε, φαινόμενο μέσα σε ένα πόλεμο. Κάτι που πάλι δεν μπορεί να το διαχειριστεί γιατί εμείς δεν έχουμε πόλεμο. Αντίθετα, οι αγγελίες θανάτων στην εφημερίδα αφορούν καθημερινούς ανθρώπους και ανθρώπους που γνωρίζουμε. Επίσης, πολλά βία γεγονότα και θάνατοι παρουσιάζονται σε σύριαλ, στην τηλεόραση, σε έργα, σε παιχνίδια βίντεο. Αυτά όμως συνήθως δεν είναι καθόλου ρεαλιστικά. Όταν βλέπεις, για παράδειγμα, τον Τόμ και Τζέρι να σκοτώνει μονίμως τον Ντουίτι, δεν χάνεται, ξαναζεί πάλι ο Ντουίτι. Οπότε δεν μπορεί το παιδί να καταλάβει ότι πέθανε ο παππούς και δεν θα τον ξαναδώ ποτέ. Είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Η βία στην τηλεόραση, παρόλο που δεν αποτελεί τη μόνη αιτία της εκδήλωσης βίας στην κοινωνία, είναι όμως ένας πολύ σημαντικός παράγοντας που συμβάλλει σε αυτή.
Η συνήθις τακτική είναι να αποκρύπτουμε στο παιδί τη σοβαρότητα μιας αρρώστιας ενός αγαπημένου προσώπου. Όπως επίσης και ο επικείμενος θάνατος να κρύβεται για να μην πληγώσουμε το παιδί. Στην καθημερινή πράξη όμως δεν είναι δυνατόν και δεν πρέπει, παρόλο που υπάρχουν βέβαια και αντίθετες απόψεις που λένε ότι ίσως θα πρέπει να το κρύβουμε. Στερούμε λοιπόν από το παιδί την εμπειρία της αρρώστιας και αποκρύβουμε την απειλή του θανάτου όταν αυτά συμβαίνουν στο άμεσο περιβάλλον του παιδιού. Γιατί έτσι φοβόμαστε μην αναστατωθεί το παιδί ή μην αποδιοργανωθεί ψυχικά. Όταν οι ενήλικες σιωπούν ή όταν παραπληροφορούν ή όταν απομονώνουν ένα παιδί από τα γεγονότα, το οθούν σε αυτό που ονομάζεται συναισθηματική εξορία. Αυτό μπορεί να είναι ακόμα πιο τραυματικό από την ίδια την αρρώστια ή το θάνατο που μπορεί να νιώσει το παιδί. Το αποκλείουν από μια υπόθεση που το αφορά άμεσα και που μπορεί να το σημαδέψει σε όλη του τη ζωή. Του δίνει λοιπόν το μήνυμα ότι δεν μπορεί να το αντιμετωπίσει ή να ανταπεξέλθει σε αυτό και ότι δεν αξίζει να ενημερώνεται ή να συμμετέχει σε όλα αυτά που συμβαίνουν στη ζωή του. Και φυσικά στον άνθρωπο που αγαπάει. Έρευνες έχουν δείξει ότι τα παιδιά που συμμετέχουν και προσφέρουν στη φροντίδα αγαπημένου τους προσώπου κατά τη διάρκεια της αρρώστιας ή ακόμα και του επικείμενου θανάτου είναι αυτά τα παιδιά τα οποία βιώνουν τον προπαρασκευαστικό θρήνο. Αυτά τι γίνεται, αντλούν ικανοποίηση και αποθηκεύουν όλες αυτές τις πολύτιμες εμπειρίες και τις αναμνήσεις, οι οποίες θα βοηθήσουν αργότερα στο να προσαρμοστούν στην όλη κατάσταση, αλλά θα πρέπει όμως να τηρούμε και κάποιες προϋποθέσεις στην ενημέρωση που δίνουμε στο παιδί για την αρρώστια ή για το θάνατο. Η ενημέρωση του παιδιού να είναι σύμφωνα με το επίπεδο κατανόησής του και τις ανάγκες του για πληροφόρηση εκείνη τη δεδομένη στιγμή. Θυμάμαι όταν ήμουν εθελόντρια στο ΑΧΕΠΑ, στο ογκολογικό τμήμα, που μου είχαν πει το εξής. Υπήρχαν παιδάκια τα οποία ήταν 3 ή 4 χρονών και μπορούσαν να σου πούν ότι σήμερα τα βάζω πέρα, έχω αρκετά λευκά αιμοσφαίρια. Υπήρχαν όμως και άλλα παιδάκια, ήταν μια κοπελίτσα 17 χρονών, η οποία δεν ήθελε να ακούσει με τίποτα, ούτε να της πει ο γιατρός κάτι για την ασθένειά της, δεν ήθελε να ακούσει πώς πάει, πώς δεν πάει, ήθελε να ξέρει μόνο πόσες μέρες ακόμα θα ζήσω. Τι μπορώ να κάνω ακόμα. Φανταστείτε λοιπόν ότι θα πρέπει να γνωρίζουμε πολύ καλά τι θέλει το παιδί να ακούσει, θα πρέπει να είμαστε κοντά στο παιδί, να αξιολογούμε το νοητικό του επίπεδο και έπειτα να του μιλάμε. Να του δίνεται διαρκώς τη δυνατότητα να επιλέγει το ίδιο με ποιο τρόπο και σε ποιο βαθμό επιθυμεί να βρίσκεται στο πλευρό του αγαπημένου του προσώπου και να συμμετέχει στην φροντίδα του. Οι ενήλικες να είναι σε εγρήγορση για να τους συμπαρασταθούν και να τους στηρίξουν καθ' όλη τη διάρκεια της εμπειρίας αυτής. Πολλοί ενήλικες ίσως δεν μπορούν να το καταφέρουν αυτό γιατί οι ίδιοι δεν έχουν την ψυχολογική ισορροπία να τα απεξέλθουν. Οπότε ίσως κάποιο άλλο άτομο που φροντίζει το παιδί εκείνη τη δεδομένη στιγμή ίσως θα πρέπει να αναλάβει αυτό το ρόλο. Οι ενήλικες που προσπαθούν να κατανοήσουν τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνονται τα παιδιά το θάνατο, που προσπαθούν να τα διδάξουν τι είναι ο θάνατος ή να συμπαρασταθούν στα παιδιά που προσπαθούν να προσαρμοστούν μέσα από μια σημαντική απώλεια, πρέπει να προσέχουν τους εξής 4 παράγοντες. Το αναπτυξιακό στάδιο. Αναφορικά με αυτό, η νοητική ανάπτυξη δεν είναι το μοναδικό κριτήριο. Η ωριμότητα είναι ένας παράγοντας που έχει να κάνει με πάρα πολλά επίπεδα. Έχει να κάνει με τη φυσική ανάπτυξη του παιδιού, έχει να κάνει με την ψυχολογική, με την κοινωνική, με την πνευματική πλευρά της ζωής του. Οπότε πρέπει να λαμβάνουμε όλους αυτούς τους παράγοντες υπόψη. Έχει να κάνει όμως και με τις εμπειρίες ζωής. Η ποσότητα αλλά και η ποιότητα των εμπειριών που είχε το παιδί αναφορικά με το θάνατο επηρεάζουν τον τρόπο που τον κατανοεί. Ακόμη η προσωπικότητα του κάθε παιδιού θα επηρεάσει σημαντικά τον τρόπο με τον οποίο το παιδί μπορεί να σκεφτεί το θάνατο. Ανάλογα με το πώς λοιπόν έχει βιώσει το θάνατο στο παρελθόν, ακόμα και με το να χάσει ένα ζωάκι, με το να ψοφήσει ένα ζωάκι του και πώς το χειρίστηκε, μπορεί ακόμα και αυτό το γεγονός να το επηρεάσει σε ένα θάνατο πραγματικό ενός αγαπημένου προσώπου, έτσι, ενός ανθρώπου. Τον τρόπο επικοινωνίας, αν θα μοιραστεί τις σκέψεις του αναφορικά με το θάνατο, θα εξαρτηθεί από τη δυνατότητα του παιδιού και την επιθυμία του να επικοινωνήσει. Ακόμα και την υποστήριξη. Σημαντική είναι η υποστήριξη και η συμπαράσταση που δέχεται από τους άλλους.
πολλοί αναρωτιούνται, θρηνούν τα παιδιά? Ακόμα και τα παιδιά 2 χρονών ή 2 μηνών θρηνούνε? Και όμως, ναι, τα παιδιά θρηνούνε, αλλά πολλές φορές δεν το αντιλαμβανόμαστε γιατί θρηνούν πολύ διαφορετικά από τους ενήλικες. Κάθε παιδί έχει το δικό του τρόπο να θρηνεί. Δεν υπάρχει σωστός και λάθος τρόπος. Ο θρήνος είναι μια απόλυτα φυσιολογική αντίδραση και βοηθάει το παιδί να αποδεχτεί την πραγματικότητα και να αντέξει την απώλεια και να προσαρμοστεί σε αυτήν. Τα παιδιά θρηνούν κατά διαστήματα. Αυτό συμβαίνει γιατί δεν μπορούν να αντέξουν ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα τα οδυνηρά συναισθήματα. Έτσι, ενώ τη μια στιγμή είναι θλιμμένα, την επόμενη στιγμή μπορούν να παίζουν. Αυτή η αντίδραση δεν σημαίνει ότι αδιαφορούν ή ότι έχουν ξεπεράσει τη θλίψη. Μπορεί η σύζυγος ή ο σύζυγος, όταν έχει χάσει ένα αγαπημένο πρόσωπο, να κλαίει όλη μέρα. Αυτό δεν συμβαίνει με το παιδί. Το παιδί τη μία μπορεί να είναι έτσι, την άλλη έτσι. Δεν σημαίνει όμως ότι δεν θλίβεται. Μπορεί το παιδί μέσα από το παιχνίδι του να βγάζει τη θλίψη. Ο θρήνος είναι μια μακρόχρονη διεργασία. Δεν έχει καθορισμένο χρονικό τέλος και αναβιώνει σε επόμενα στάδια ανάπτυξης του παιδιού. Σημαντικές αλλαγές στην νοητική του ανάπτυξη, στη συναισθηματική και κοινωνική του ζωή ξαναφέρουν στην επιφάνεια το θρήνο, δίνοντας έτσι στο παιδί την ευκαιρία να δώσει ένα νέο νόημα στην απώλεια αυτή. Τα παιδιά εκφράζουν το θρήνο τους με έργα και σπανιότερα με λόγια. Δεν έχουν όλα τα παιδιά την ευχέρεια στο να βάλουν τα συναισθήματά τους και να λένε πονάω γιατί τον έχασα ή όπως ίσως μπορούμε να το κάνουμε εμείς. Τα παιδιά περισσότερο θα το δείξουν με μια πράξη, με το να κλειστούν στον εαυτό τους, με ένα παιχνίδι που μπορεί να παίζουν με ρόλους και να δείχνουν ότι ο παππούς πέθανε. Οπότε μέσα από τις πράξεις θα δούμε τη θλίψη τους. Στα παιδιά η ικανότητα του λόγου δεν είναι τόσο ανεπτυγμένη. Γι' αυτό και εκφράζουν το θρήνο τους με αυτόν τον τρόπο. Που μπορεί να γίνει μέσα από τις ζωγραφιές, μέσα από τις αλλαγές στη συμπεριφορά, στον ύπνο, στο φαγητό, ακόμα και στο σπίτι ή στο σχολείο, στις επιδόσεις τους στα μαθήματα. Τα παιδιά δυσκολεύονται να ζητήσουν στήριξη. Συνήθως οι στενοί συγγενείς είναι απορροφημένοι από το δικό τους πόνο και κατά συνέπεια είναι λιγότερο διαθέσιμοι. Επίσης, τα παιδιά σπάνια αναζητούν στήριξη από τους συνομιλίκους τους, καθώς φοβούνται μήπως απομονωθούν επειδή τα ίδια διαφέρουν. Ποιες όμως είναι οι ανάγκες ενός παιδιού που θρηνεί? Θέλει να κατανοήσει ακριβώς τι συνέβη στο αγαπημένο του πρόσωπο και γιατί αυτό συνέβη. Να έρθει σε επαφή και να εκφράσει τα συναισθήματα που προκαλεί η ίδια η απώλεια. Να διατηρήσει ζωντανή την ανάμνηση του αγαπημένου προσώπου. Να συνεχίσει τη ζωή του και να επενδύσει σε άλλες νέες σχέσεις. Όπως επίσης να δέχεται στήριξη από το περιβάλλον του. Πώς όμως μπορούμε να στηρίξουμε αυτό το παιδί? Ενημερώνοντας το έγκαιρα, αξιόπιστα και με απλά λόγια. Ενθαρρύνοντάς το να εκφράσει τα συναισθήματά του. Διευκολύνοντας το να διατηρήσει την ανάμνηση του προσώπου που πέθανε. Ενισχύοντας τη συμμετοχή του στο οικογενειακό πένθος. Αυτό έχει να κάνει περισσότερο με το να, ας πούμε, λέει η μητέρα ή ο πατέρας, πάμε στο νεκροταφείο να ανάψουμε ένα κεράκι. Είναι καλό να συμμετέχει και το ίδιο το παιδί σε αυτή τη διαδικασία για να προσαρμοστεί καλύτερα. Εξασφαλίζοντας τη συνέχεια και τη σταθερότητα στις συνθήκες ζωής του. Το παιδί μπορεί να έχει πάρα πολλές απορίες, θα τα πούμε και αργότερα πιο λεπτομεριακά. Μπορεί να έχει πολλές απορίες. Ποιος θα με φροντίσει τώρα, ποιος θα με διαβάζει. Όλα αυτά πρέπει να το εξασφαλίσουμε ότι κάποιος θα τα κάνει και να το βοηθήσουμε στο να βάλει ένα πρόγραμμα στη ζωή του, γιατί αυτή τη στιγμή έχει αποδιοργανωθεί. Και να παρέχουμε υποστήριξη σε σταθερή βάση. Θα ήθελα τώρα να δούμε συγκεκριμένα, ξέρω ότι είστε από πολλές βαθμίδες, από παιδική ηλικία, να τα δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα στην αντίστοιχη ηλικία και πώς μπορείτε να βοηθήσετε τα παιδιά συγκεκριμένα ως εκπαιδευτικοί. Στην ηλικία αυτή το παιδί δεν αντιλαμβάνεται την έννοια του θανάτου. Είναι όμως ικανό να διαπιστώσει την απουσία και να διαισθανθεί τη θλίψη των ενηλίκων, η οποία συνήθως αντικατοπτρίζεται μέσα από τη συμπεριφορά τους απέναντι στο ίδιο το παιδί. Συνήθως η μητέρα κάνει μηχανικά τα πράγματα όταν συμβεί ένα πένθος. Αν, ας πούμε, χάσει τον πατέρα ή το πρόσωπο της φροντίδας, θα κάνει λίγο πιο μηχανικά. Δεν εκπέμπει όλη αυτή την αγάπη και τη φροντίδα που υπήρχε πριν. Δεν υπάρχει διάθεση για παιχνίδι, ίσως αγχώνεται περισσότερο, υπάρχει ένας εκνευρισμός από τα πρόσωπα της φροντίδας. Λέω πρόσωπα της φροντίδας γιατί μπορεί ακόμα και τα αδέλφια να φρόντιζαν τα παιδιά αυτά και να δημιουργείται αυτή η κατάσταση.
Με αυτόν τον τρόπο το παιδί εισπράττει δύο απώλειες. Εκτός από τη στέρηση που έχει από το αγαπημένο πρόσωπο, στερείται και την ίδια τη φροντίδα, ό,τι σημαίνει αυτό, ενώ την όλη διαδικασία της φροντίδας στο ίδιο το παιδί. Επίσης, η σχέση του με το πρόσωπο που απέμεινε και το φροντίζει είναι αναγκαίο να χαρακτηρίζει από τρυφερότητα, από αγάπη, από στοργή, αφοσίωση και να ικανοποιούνται οι σωματικές αλλά κυρίως οι συναισθηματικές του ανάγκες. Το παιδί μπορεί να αντιδράσει με παλινδρόμηση, με διαταραχές σύντησης, διαταραχές ύπνου, ευερεθιστότητα, αλλά και υπερβολική προσκόλληση στο άτομο που έμεινε να το φροντίζει. Παλινδρόμηση οργανική, εδώ το εννοώ ως οργανική. Συναισθηματική είναι αυτό που λέω είναι η προσκόλληση, μπορεί να προσκοληθείς πάνω στο άτομο. Παλινδρόμηση σωματική, οργανική έχει να κάνει κυρίως με το να για παράδειγμα είχε μάθει το παιδάκι να πηγαίνει στην τουαλέτα μόνο του, είναι σε αυτό το στάδιο δηλαδή, και παλινδρομεί και ξανά πάλι ξεκινάμε από την αρχή. Αυτό είναι η παλινδρόμηση. Θα ξαναβρει τους φυσιολογικούς του ρυθμούς μόνο όταν νιώσει ξανά ότι ικανοποιούνται οι συναισθηματικές του ανάγκες από το άμεσο περιβάλλον. Αν ο εναπομείνας γονιός δεν μπορεί να αυτοελεγχθεί, πρέπει κάποιος άλλος να αναλάβει τη στενή ανατροφή του παιδιού, τουλάχιστον έστω το πρώτο καιρό. Το παιδί στην ηλικία αυτή επηρεάζεται καθοριστικά από τη στάση των ενηλίκων και τη συμπαράσταση ή την υποστήριξη που δέχεται εκείνη τη δεδομένη στιγμή. Περνάμε στην προσχολική ηλικία. Το παιδί αυτής της ηλικίας δεν έχει ακόμα αφομοιώσει την έννοια του θανάτου. Το αναφέρατε και πριν, έτσι, είναι συγκεκριμένα τα στάδια. Δεν έχει μεταφυσική αγωνία και δεν πιστεύει ότι ο θάνατος είναι γεγονός αμετάκλητο, ανεπανόρθωτο και τελειωτικό. Έχει όμως σχηματίσει κάποιες αόριστες εικόνες από τα γεγονότα, τις διηγήσεις, τα παραμύθια, με αποτέλεσμα να νιώθει έναν αόριστο φόβο για το θάνατο. Είναι κάτι που δεν το γνωρίζει, είναι άγνωστο γι' αυτό. Η πιο κοινή θεώρηση για το θάνατο στην ηλικία αυτή είναι ότι κοιμήθηκε για πάντα ή ότι αυτός που πέθανε πήγε στον ουρανό ή στον παράδεισο, ανάλογα με το τι κοινωνικές επιρροές έχει. Εδώ χρειάζεται προσοχή όμως. Η έκφραση κοιμήθηκε για πάντα πρέπει να αποφεύγεται. Δεν είναι καλό. Αυτό γιατί πολλά παιδιά πιστεύουν ότι μπορεί να πάνε να κοιμηθούν και να πεθάνουν και αυτά. Ή ο αδελφός τους που βλέπουν δίπλα να κοιμηθεί και να μην τον ξαναδούν ποτέ. Προκαλούν λοιπόν προβλήματα ακόμα και την ώρα του ύπνου. Μπορεί να μην θέλουν να κοιμηθούν, μπορεί να θέλουν να κοιμηθούν με το πρόσωπο της φροντίδας, η μητέρα ή τον μπαμπά, γιατί φοβούνται και το χάσουν. Όπως αναφέρθηκε, το αμετάκλητο του θανάτου δεν το έχουν συνειδητοποιήσει ακόμα. Όσον αφορά τον ουρανό ή τον παράδεισο, θεωρείται ότι είναι καλό να δοθεί μια εικόνα της μεταθανάτιας ζωής, ανάλογα πάντα με τις θρησκευτικές πεποιθήσεις που έχει και η κάθε οικογένεια. Η συνήθις αντιδράση της ηλικίας αυτής είναι εκτός από τον αόριστο φόβο, παλινδρόμηση, άγχος αποχωρισμού και προσχόληση στον εναπομείναντα γονιό. Επίσης είναι η υπερκινητικότητα, η ευερεθιστότητα, να φοβάται να ξυπνάει το βράδυ, να έχει φιάλτες, ακόμα και νυχτερινή εννούρηση. Λόγω της σύγχυσης που έχει για την έννοια του θανάτου, μπορεί πολλές φορές να χαρακτηριστεί και ως άκαρδο ή αναίσθητο. Αυτό όμως έχει να κάνει με τα χαρακτηριστικά που σας είπα πριν για το παιδάκι. Μπορεί να τα εκφράσει μέσω του παιχνιδιού που παίζει και εμείς να μην το καταλαβαίνουμε. Εξάλλου είναι γνωστό ότι στο παιδί της ηλικίας αυτής η λύπη για τον αποχωρισμό δεν καταργεί το γέλιο ή το παιχνίδι. Τέλος, χαρακτηριστική αντίδραση της ηλικίας αυτής, που είναι και αυτή η απόρρια της σύγχυσής του, για το ποιος θα φροντίζει τον νεκρό, μήπως κρυώνει, μήπως δεν μπορεί να αναπνεύσει μέσα στο φέρετρο, όπως επίσης και η ελπίδα. Όλα αυτά μπορεί να είναι η ελπίδα του να επιστρέψει πάλι πίσω. Όλα αυτά μπορεί να είναι κάποιες απορίες που πρέπει να τις καλύψουμε στο παιδί. Οι μεγάλοι δεν πρέπει να κρύβουν, όπως και στην προηγούμενη ηλικία, τα αισθήματα θλίψης που νιώθουν για την απώλεια, μήπως και πληγωθεί το παιδί. Αντίθετα, πρέπει να τα δείχνουν, αλλά με μέτρο όσο είναι δυνατόν. Το να καθόμαστε και να κλαίμε όλη μέρα μπροστά στο παιδί σίγουρα δεν βοηθάει, έτσι, οπότε χρειάζονται όλα με μέτρο. Το βοηθούν λοιπόν να εκτιμήσει την πραγματική αξία της ζωής, αλλά και τα συναισθήματα όλα αυτά που το περιβάλλουν. Περνάμε τώρα στην ηλικία 7 με 10 ετών. Εκεί αρχίζει να συλλαμβάνει το παιδί τη μονιμότητα της απουσίας που συνεπάγεται ο θάνατος. Δύο είναι τα συναισθήματα που πρέπει να αντιμετωπιστούν σε αυτή την ηλικία. Είναι ο φόβος
του θανάτου, αλλά είναι και η ενοχή. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Ο φόβος του είναι μήπως χάσει και τον άλλο γονιό όταν έχει χάσει τον ένα, ή μήπως πεθάνει το ίδιο, ή ιδίως όταν έχει χάσει έναν αδελφό, είναι ακόμα περισσότερη αίσθηση αυτή ότι μπορεί να πεθάνω εγώ ο ίδιος. Το παιδί μπορεί με αγωνία να ρωτάει το γονιό του αν θα πεθάνει αυτός ή αν θα πεθάνει το ίδιο. Η απάντηση πρέπει να είναι καθησυχαστική. Πρέπει να απομακρύνουμε όσο το δυνατόν περισσότερο χρονικά το θάνατο. Να λένε ότι είναι συνηθισμένο να πεθαίνουν οι άνθρωποι πολύ μεγάλοι και σπάνια όταν είναι νέοι. Βέβαια, όσο το παιδί οριμάζει, θα αντιλαμβάνεται καλύτερα και την πραγματικότητα. Στην ηλικία αυτή είναι συχνά και τα αισθήματα ενοχής. Είναι συνηθισμένο πολλές φορές το παιδί να έρχεται, γίνεται ένας τσακωμός και να λέει το παιδί από μέσα του, πολλές φορές και απ' έξω, εύχομαι να μην υπήρχες ποτέ ή εύχομαι να πεθάνεις. Δεν καταλαβαίνουν σίγουρα τι είναι αυτό που λένε, αλλά η αίσθηση αυτή όμως του έχει αποτυπωθεί, αυτό το μήνυμα που δίνει εκείνη την ώρα ή αυτό που βιώνει, του έχει αποτυπωθεί στο μυαλό και μπορεί να φοβάται μήπως το ίδιο δημιούργησε, ας το πούμε, αυτόν τον θάνατο, έφτιαξε αυτόν τον θάνατο με αυτή την ευχή που έκανε. Ένας άλλος λόγος ενοχής είναι οι απειλές των γονιών πολλές φορές. Ένα ακόμα μεγάλο λάθος που λένε ότι αν δεν είσαι καλό παιδί ή αν δεν κάνεις αυτό, η μαμά θα πεθάνει, η μαμά θα φύγει, η μαμά δεν θα την ξαναδείς ποτέ. Όλα αυτά μπορούν πάλι να δημιουργούν στο παιδί αυτό το αίσθημα της ενοχής ότι εγώ δεν ήμουν καλό παιδί και γι' αυτό το λόγο πέθανε ο μπαμπάς ή η μαμά. Είναι σημαντικό και αν ακόμη το παιδί δεν εκδηλώνει αισθήματα φόβου ή ενοχής με τη συζήτηση, να προσπαθούν οι ενήλικες να τα φέρουν όλα αυτά στην επιφάνεια. Γιατί μπορεί να τα κρύβει πίσω από προκλητικές ενέργειες ή να τα εκφράζει με την οργή, με την παλινδρόμηση, με την απομόνωση. Πολλές φορές όλη αυτή η κατάσταση μπορεί να φέρει το παιδάκι να είναι και σε κατάθλιψη. Πάμε τώρα στην ακόμα δύσκολη ηλικιακή περίοδο, που είναι η εφηβεία, 11 με 17 ετών. Είναι μια περίοδος βιοψυχολογικών αλλαγών, που σε άλλα παιδιά περνάει ευκολότερα, αλλά σε άλλα δυσκολότερα. Στην εφηβεία υπάρχει βέβαια πλήρης αντίληψη του θανάτου, αλλά και των συνεπειών αυτού. Στην ηλικία αυτή είναι συχνή η εμφάνιση ψυχολογικών μηχανισμών άμυνας. Ελπίζω κάποιοι να τους γνωρίζετε. Μηχανισμοί άμυνας μπορεί να είναι η εκλογήκευση. Προσπαθούμε να τα εκλογικεύσουμε όλα. Γιατί έγινε αυτό, έγινε για κάποιους συγκεκριμένους λόγους. Μπορεί να είναι η άρνηση. Είναι ένας μηχανισμός άμυνας. Η άρνηση μπορεί να τη βιώνει το παιδί, για παράδειγμα να απορρίπτει τους συνομιλίκους του ή το άγχος μήπως προδοθούν τα αισθήματά του στους ενήλικες και με αυτόν τον τρόπο να κλείνεται στον εαυτό του, να αρνείται κάθε ευαισθησία και να υπάρχει ένας κίνδυνος μήπως το θεωρήσουμε αναίσθητο. Απέναντι στο θάνατο αγαπημένου προσώπου μπορεί το ίδιο το παιδί να απομακρυνθεί από το άτομο που πέθανε. Να μην πηγαίνει στον τάφο του ή να μην θέλει να αναφέρει καθόλου το γεγονός. Και πολλές φορές να νιώθουμε αυτό το παιδί ότι είναι πολύ εγωιστής και ότι δεν βοηθάει καθόλου την κατάσταση. Μπορεί να αντιδράσει ακόμα και με έναν άλλο μηχανισμό άμυνας που είναι η μετάθεση. Μπορεί δηλαδή να μεταθέσει τις δυσκολίες της διεργασίας του πένθους στα σύμφυτα με την εφηβεία, σωματικά αλλά και ψυχικά προβλήματα. Αυτά μπορεί να μονοπολίσουν τη σκέψη του και να διωγγωθούν λόγω του θανάτου, κάνοντας να φαίνεται ότι ο χώρος για τη διεργασία του πένθους περιορίζεται αισθητά. Άλλες αντιδράσεις στην εφηβεία είναι ο θυμός, το άγχος, η απελπισία για το μέλλον, η σχολική αποτυχία, η παθολογική προσκόλληση στον εναπομείναντα γονιό, η ιδιαίτερη λύπη σε ειδικές χρονολογικά περιπτώσεις που σχετίζονται με το αγαπημένο πρόσωπο που χάθηκε. Να αντιδρά πάρα πολύ δηλαδή σε μια επέτειο, ας πούμε, όταν κλείνει χρόνο το άτομο που πέθανε, να αντιδρά πάρα πολύ αρνητικά. Είναι επίσης η παραπτωματική συμπεριφορά ή επίσης το να ψηθούν τον κίνδυνο. Μπορεί να προκληθούν και διατροφικές διαταραχές, ανορεξία, βουλημία. Είναι η απομόνωση και η κατάθλιψη. Τέλος, ο μεγαλύτερος κίνδυνος για τους εφήβους είναι τα ναρκωτικά, αλλά ακόμα και η αυτοκτονία. Συνήθως νιώθουν ότι μπορεί να βρεθούν πιο γρήγορα κοντά στο άτομο που χάθηκε με αυτόν τον τρόπο. Στην προσέγγιση του εφήβου χρειάζεται εκ μέρους των ενηλίκων αυθεντικότητα, προσπέραση των προκλήσεών του,
Διακριτή συμπαράσταση και όχι επιβολή. Δεν είναι αναγκαίο με το ζόρι, αν ο ίδιος ο έφηβος δεν έχει ανάγκη τη συμπαράσταση, εμείς να είμαστε κοντά του με το ζόρι και να του λέμε πες μου τι νιώθεις ή έλα να σε βοηθήσω. Το παιδί όταν θα το χρειαστεί θα το ζητήσει από μόνο του. Ένας τρόπος λοιπόν προσέγγισης του εφήβου είναι η αναδιαμόρφωση από το παιδί του γονιού που χάθηκε. Αυτό θα σας εξηγήσω τι σημαίνει. Έχει να κάνει με τις αναμνήσεις, με τα αισθήματα, τα συναισθήματα του παιδιού, τα αντικείμενα, αλλά και τις πράξεις. Συζητούμε με τον έφηβο για το γονιό που χάθηκε. Να συζητούνται τυχόν κοινές τους κλήσεις ή ταλέντα. Επισημαίνουμε δηλαδή ότι του έμοιαζε, ας πούμε, του πατέρα σου ή της μητέρας σου, ήταν και αυτός σαν εσένα και να το ενθαρρύνουμε σε αυτό. Να δείχνουν σεβασμό στη μνήμη του, αλλά να χρησιμοποιούν και το χιούμορ για να θυμούνται ευχάριστες στιγμές που διασκέδαζαν όλοι μαζί. Να ενθαρρύνουν τον έφηβο να διηγείται κοινές δραστηριότητες και να εκφράζει τα συναισθήματά του. Να δίνονται ευκαιρίες συμμετοχής σε δραστηριότητες στη μνήμη του γονιού που χάθηκε. Το να πηγαίνουμε λουλούδια στον τάφο ή το να θυμόμαστε την επέτειο και να κάνουν πράγματα που θα τον ευχαριστούσαν. Να του δοθούν ενθύμια του χαμένου γονιού, όπως φωτογραφίες, ρούχα, κοσμήματα, με αποτέλεσμα όταν το έχει ανάγκη το παιδί να το θυμάται με τον δικό του τρόπο. Να δούμε λιγάκι την κηδεία. Πολλοί γονείς με ρωτάνε, είναι η κηδεία τέλος πάντων του παππού ή της γιαγιάς, να το πάω το παιδί, επιτρέπεται, δεν επιτρέπεται, μήπως το επηρεάσει αρνητικά. Η κηδεία λοιπόν έχει μια κοινωνικοψυχολογική διάσταση. Έχει μια θέση στη διαδικασία με την οποία ο πενθών αλλάζει τη σχέση του με τον νεκρό. Μέρος της διαδικασίας είναι η αναγνώριση αυτής της αλλαγής που έχει συντελεστεί τόσο στον νεκρό όσο και στον πενθούντα. Ο νεκρός έχει αλλάξει επειδή δεν είναι πλέον ζωντανός. Αλλά και ο πενθών έχει αλλάξει γιατί έχει στερηθεί αυτή τη σχέση που είχε με τον νεκρό. Για παράδειγμα, ένα παιδί που έχει τους γονείς, τον χάσει τον ένα γονιό, γίνεται ορφανό. Αλλάζει η σχέση. Η κηδεία συμβολίζει ακόμα και την αλλαγή της σχέσης μεταξύ του πενθούντος και του περιβάλλοντος του. Διακηρύσσει δηλαδή δημόσια αυτή τη νέα θέση, η χειρία, η ορφάνια, και βεβαιώνει ότι θα γίνει δεκτός στον κόσμο με αυτή τη νέα θέση. Η κηδεία είναι μια ιεροτελεστία που προϋποθέτει τη συμμετοχή της κοινωνικής ομάδας και η κοινωνική ομάδα με την παρουσία της δείχνει την υποστήριξη και τη συμπαράσταση στο ίδιο το άτομο που πενθεί. Η κηδεία δημιουργεί επίσης και ένα κλίμα θεραπευτικού πένθους, αν το δούμε από μια ψυχολογική διάσταση. Διευκολύνει τη διεργασία της θλίψης και αρχίζει με την αντιμετώπιση και την παραδοχή του θανάτου. Μπορεί να διευκολύνει τον ίδιο τον πενθούντα να αφήσει τον νεκρό και να βοηθήσει τη συναισθηματική εξάρτηση, η οποία μετατοπίζεται από τον νεκρό στους ζωντανούς. Αφήνουμε δηλαδή τον νεκρό και μέσω της κηδείας αντλούμε πλέον υποστήριξη από τα άτομα που μας φροντίζουν, από τα άτομα που είναι κοντά μας. Η ακολουθία της κηδείας συμβολίζει τη μέθοδο και την επεδίωξη της προοδευτικής απαγκιστρώσεως του πενθούντος από τον νεκρό. Αυτό γίνεται σιγά σιγά, δεν γίνεται αμέσως. Σιγά σιγά μέσω των σταδίων που περνάει το παιδί του πένθους θα περάσει σε αυτή τη συμπαράσταση που θα αντλήσει από το κοινωνικό περιβάλλον. Όταν τελειώσει ο ενταφιασμός, η διεργασία της θλίψης εντείνεται και εκεί ο θλιμμένος γίνεται το επίκεντρο, εκείνο που πρέπει να δώσουμε όσο το δυνατόν με μεγαλύτερη σημασία. Πάμε να δούμε τώρα πώς θα πρέπει να αντιληφθούμε αν κάποιο παιδί πρέπει ή δεν πρέπει να παρακολουθήσει την κηδεία. Η ηλικία και η ωριμότητα του παιδιού, η σχέση με αυτόν που χάθηκε και η γενικότερη ατμόσφαιρα που επικρατεί στο σπίτι, το ευνίδιο ή όχι του θανάτου είναι καθοριστικά στοιχεία. Όριμο για την ηλικία του παιδί σε περιβάλλον που δείχνει αυτοσυγκράτηση και μέτρο στις εκδηλώσεις του πόνου, ασφαλώς και μπορεί να παρακολουθήσει την κηδεία. Εκτός ίσως από την πιο οδυνηρή στιγμή που κατεβάζουν το φέρετρο στο χώμα. Αντίθετα, αν το παιδί είναι εξαιρετικά ευαίσθητο, έχει διαταραχές συμπεριφοράς και η ατμόσφαιρα στο περιβάλλον είναι υπερβολικά φορτισμένη συγκινησιακά, είναι προτιμότερο να αποφύγει την κηδεία. Πάντως δεν πρέπει να παραβλέπετε το γεγονός ότι η φαντασία του παιδιού συχνά υπερβάλλει και την πιο τραγική πραγματικότητα
μπορεί να την συμβολίζει να είναι για αυτόν ακόμα πιο οδυνηρή από την πραγματική πραγματικότητα. Δηλαδή, μπορεί αυτό στο μυαλό του να το φτιάξει πολύ τραγικό αν δεν το παρακολουθήσει, τη στιγμή που δεν είναι τόσο τραγικό και ίσως μπορεί να το αντέξει και να ανταπεξέλθει σε αυτό. Πώς ενημερώνουμε ένα παιδί? Δεν αποκρύπτουμε το γεγονός. Η απόκρυψη της πραγματικότητας ή η παροχή ψεύτικων πληροφοριών, αντί να προστατεύει το παιδί, αντίθετα δημιουργεί περισσότερα προβλήματα. Μην ξεχνάτε και περιπτώσεις που το παιδί μπορεί να μην ξέρει τίποτα και από τα παιδάκια της τάξης να μαθαίνει τις πληροφορίες που θα έπρεπε να γνωρίζει από το οικογενειακό του περιβάλλον. Η σιωπή που επικρατεί τα κάνει να αισθάνονται μόνα και αποκομμένα από την υπόλοιπη οικογένεια, τα αναγκάζει να κλειστούν στον εαυτό τους και να δώσουν τις δικές τους ερμηνείες, που συχνά είναι οι πιο τρομακτικές. Αυτό που σας είπα πριν με την πραγματικότητα, το κάνει πιο τραγικό. Ενημερώνουμε τα παιδιά αμέσως μετά το γεγονός. Η καθυστέρηση δημιουργεί ανασφάλεια, δημιουργεί φόβο, σύγχυση. Εξηγούμε με ακρίβεια και ειλικρίνεια τι συνέβη, πώς συνέβη και προσαρμόζουμε το λεξιλόγιό μας ανάλογα με το αναπτυξιακό του και νοητικό του επίπεδο. Χρησιμοποιούμε τις σωστές λέξεις. Μεταχειριζόμαστε λέξεις όπως πέθανε ή θάνατος και όχι διφορούμενος όπως χάθηκε, έφυγε. Οι διφορούμενες ασαφείς εκφράσεις συχνά παρερμηνεύονται και ιδιαίτερα από μικρότερα παιδιά που δυσκολεύονται να κατανοήσουν ούτως ή άλλως όλο αυτό, τι είναι θάνατος, αν είναι οριστικός κτλ. Δεν οροποιούμε την πραγματικότητα του θανάτου. Ακούμε προσεκτικά και δίνουμε απαντήσεις σε αυτό που μας ρωτάει το παιδί. Δεν το βομβαρδίζουμε με 1002 πληροφορίες και του δίνουμε χρόνο να εκφράσει τα συναισθήματά του. Αν δεν γνωρίζουμε κάτι, απλώς λέμε δεν ξέρω. Δεν χρειάζεται πάντα να δίνουμε απαντήσεις, καλό είναι και να μην γνωρίζουμε και να το ψάχνουμε και όταν θα το κατέχουμε καλά, τότε να δίνουμε την απάντηση. Τονίζουμε στο παιδί ότι δεν έχει την ευθύνη για αυτό που συνέβη. Το διαβεβαιώνουμε ότι τίποτα από όσα έκανε ή σκέφτηκε ή είπε δεν προκάλεσαν το θάνατο του αγαπημένου του προσώπου και τονίζουμε ότι δεν υπάρχει τίποτα που θα μπορούσε να είχε κάνει για να αποτρέψει αυτόν τον θάνατο. Επαναλαμβάνουμε τις πληροφορίες και εξηγούμε ξανά και ξανά αυτό που συνέβη. Πληροφορούμε το παιδί για το τι θα συμβεί από εδώ και πέρα. Σας είπα και πριν, είναι καλό να οργανώσουμε το μέλλον του. Ποιος θα το φροντίζει, ποιος θα το διαβάζει, ποιος θα το κοιμίζει. Πώς ενθαρρύνουμε τα παιδιά να εκφράσουν τα συναισθήματά τους. Επιτρέποντας το παιδί να εκφράσει τα συναισθήματά του, όποια και αν είναι αυτά, είναι σημαντικό να το βοηθήσουμε να νιώσει ελεύθερο και να εκφράσει οτιδήποτε και αν είναι αυτό που αισθάνεται. Αυτό μπορεί να είναι και επιθετικότητα. Υπό αυτές τις συνθήκες είναι καλό να το βγάλει από μέσα του. Δείχνουμε κατανόηση και αποδοχή. Ακούμε με προσοχή χωρίς να το κρίνουμε και χωρίς να του λέμε πώς πρέπει να αισθάνεται ή πώς να σκέφτεται. Δείχνουμε κατανόηση απέναντι στα συναισθήματα θυμού ή σε αρνητικές σκέψεις που μπορεί να έχει. Τονίζουμε ότι όσα αισθάνεται είναι φυσιολογικά. Μοιραζόμαστε μαζί του και τα δικά μας συναισθήματα. Είναι πολύ σημαντικό και εμείς, εννοείται και για μας να το βγάζουμε από μέσα μας, αλλά και για να δει το παιδί ότι δεν είναι το μόνο που νιώθει έτσι, ότι και εμείς νιώθουμε παρόμοια συναισθήματα. Επιβεβαιώνουμε στο παιδί ότι το αγαπάμε με λόγια, με μια αγκαλιά, με ένα χάδι, δείχνουμε το ενδιαφέρον και την αγάπη μας. Έτσι μειώνονται και τα έντονα συναισθήματα ανασφάλειας που συχνά κυριεύουν το παιδί. Και συνήθως αυτά υπάρχουν όταν έρχεται αντιμέτωπο με μια απώλεια. Αναγνωρίζουμε και το δικό μας πόνο. Δίνουμε χώρο και χρόνο στον εαυτό μας και ζητούμε βοήθεια από συγγενείς ή φίλους όταν το έχουμε ανάγκη. Δεν είναι απαραίτητο να φαινόμαστε δυνατοί και να τα βγάζουμε πέρα μόνοι μας. Είναι πολύ καλό να ζητάμε βοήθεια όταν το χρειαζόμαστε. Διατηρούμε την ανάμνηση του αγαπημένου προσώπου. Αναφερόμαστε στο πρόσωπο που πέθανε. Δεν αποτρέπουμε το παιδί από το να μιλά γι' αυτό. Μοιραζόμαστε τις αναμνήσεις μας από το πρόσωπο που πέθανε και αποφεύγουμε την εξηρανίκευση του ατόμου που πέθανε. Βοηθούμε το παιδί να βρει τρόπους να διατηρεί ζωντανή την ανάμνησή του. Αυτό μπορεί να γίνει με το να κρατήσει ένα άλμπουμ από φωτογραφίες, να το φτιάξει μόνο του ή με τη βοήθειά μας, ή με το να κρατήσει κάποιο αγαπημένο του αντικείμενο. Επίσης, επιτρέπουμε στο παιδί να συμμετέχει σε οικογενειακές εκδηλώσεις πένθους, εφόσον το ίδιο το επιθυμεί. Θυμόμαστε τις επαιτίους και τις γιορτές. Σε γενέθλια, διακοπές, γιορτές του ατόμου που έχει πεθάνει, δημιουργείται συνήθως και μια συναισθηματική φόρτιση. Έτσι, ο ρόλος ο δικός σας ίσως μπορεί να είναι καταλυτικός σε αυτή την ένταση που μπορεί να υπάρχει. Η απώλεια ενός μέλους αφορά όλη την οικογένεια,
ακόμα και το εκπαιδευτικό σύστημα, και δεν υπάρχει λόγος να αποκλείεται κανένας από τον οικογενειακό θρήνο. Ο ρόλος του σχολείου έχει δύο σκέλη. Ο πρώτος ρόλος έχει να κάνει κυρίως με την γενικότερη αγωγή των παιδιών σχετικά με το θάνατο, που θα πρέπει να είναι ενημερωμένα και προετοιμασμένα. Το άλλο σκέλος έχει να κάνει με τη στήριξη που θα δώσει σε ένα παιδί το οποίο βιώνει πένθος. Το σχολείο μπορεί σε μεγάλο βαθμό να βοηθήσει το παιδί να αντιμετωπίσει λιγότερα επώδυνα το θάνατο ενός αγαπημένου προσώπου. Περνάει πάρα πολλές ώρες στο σχολείο, σχεδόν το 1/3 της ημέρας του. Οπότε ο ρόλος σας είναι πάρα πολύ σημαντικός. Έτσι νιώθει πιο ασφαλές και με τη βοήθεια των εκπαιδευτικών μπορεί να εξωτερικεύσει τον πόνο ή τη θλίψη. Γιατί είναι άτομα έξω από την οικογένεια, οπότε ίσως μέσω εσάς βγάλει κάποια συναισθήματά του. Πρέπει να είναι έγκαιρα ενημερωμένο το σχολείο αμέσως. Αν δείτε κάποιες συμπεριφορές περίεργες, καλό είναι να ενημερωθείτε από τους γονείς αν έχει συμβεί κάτι, οπότε να είστε πάντα σε καλή συνεργασία με το οικογενειακό περιβάλλον και να μαθαίνετε γρήγορα τα νέα. Με τον τρόπο αυτό μπορείτε κι εσείς να ενημερώσετε τα παιδιά μέσα στην τάξη ή τους άλλους εκπαιδευτικούς ότι ίσως χρειάζεται να έχουν ένα ιδιαίτερο χειρισμό προς το παιδί που πενθεί. Η εκπαίδευση μπορεί να του παρέχει σχέδια εργασίας με τα οποία το παιδί να εκφράσει τα συναισθήματά του. Σχέδια που απλώς του διευκολύνουν να μιλήσει για αυτό που βιώνει και σχέδια που αναφέρονται καθ' αυτά στο θάνατο. Αυτά τα σχέδια έχουν να κάνουν γενικά με το θάνατο ή την απώλεια και καλό είναι να δίνονται όλη τη διάρκεια του χρόνου και όχι εξαιτίας κάποιου συγκεκριμένου συμβάντος. Όταν το παιδί βρεθεί σε αυτή τη θέση, μπορεί να αντιμετωπίσει πιο ψύχραιμα το θάνατο, αφού το έχει δουλέψει πρώτα με εσάς και το έχει προετοιμάσει στον εαυτό του. Οργανώνουμε λοιπόν συζητήσεις σχετικές με μικρά πένθη που βιώνει το παιδί και το αφήνουμε να εκφραστεί μέσα από τη ζωγραφική, η οποία κυρίως λειτουργεί πολύ θεραπευτικά, αλλά και μέσα από προληπτικά προγράμματα παρέμβασης. Επίσης, μπορεί να χρησιμοποιήσει βιβλία που απευθύνονται στο θάνατο, άμεσα ή έμεσα, για να εισάγει το παιδί στο θέμα, καθώς και μέσα από το παιχνίδι που λειτουργεί πάντα ως μια εκφραστική μέθοδος. Και θεραπευτικά, αλλά και διαγνωστικά ως μέσο λειτουργεί το παιχνίδι. Μέσα από αυτό μπορεί το παιδί να παρουσιάσει τον πόνο, τη θλίψη του, αλλά και τη στάση που έχει απέναντι στο θάνατο. Σε καμία περίπτωση οι δάσκαλοι, όπως και οι γονείς, δεν πρέπει να αποφεύγουν σχετικές συζητήσεις όταν το παιδί έχει ανάγκη να μιλήσει. Και αυτό συνήθως φοβάστε μήπως δημιουργήσει και μεγαλύτερη αναστάτωση, αλλά δεν είναι έτσι. Το παιδί αυτό είναι θεραπευτικό γι' αυτό, το να το βγάλει από μέσα του και να συζητήσει με κάποιον. Συζητήσεις γύρω από το θάνατο μπορεί να γίνουν από την πρώτη σχολική ηλικία με αφορμή τους μικρούς θανάτους που συμβαίνουν στη ζωή όλων των παιδιών. Όπως για παράδειγμα, σας είπα και πριν, πέθανε ψόφισε το κατοικίδιο, είναι ένας μικρός αποχωρισμός για το παιδί, ένας μικρός θάνατος. Ένα διήγημα που θα αναφέρεται σε αρρώστια ή θάνατο του ήρωα, τα λουλούδια που πεθαίνουν σε εισαγωγικά, ή το χειμώνα, τα φύλλα που πέφτουν, τα δέντρα, όλα αυτά μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να καταλάβει το παιδί τι μπορεί να σημαίνει θάνατος. Το ιδανικό όμως είναι η αγωγή γύρω από το θάνατο να πάρει μια πιο οργανωμένη μορφή και να ενταχθεί φυσικά στη διδακτέα ύλη. Πάμε να δούμε λιγάκι στον κοινωνικό περίγυρο, ο οποίος θα πρέπει να συμβάλλει σημαντικά στην υποστήριξη του ατόμου που πενθεί, θα πρέπει να είναι κοντά στο άτομο που πενθεί και εσείς, ας το πούμε, είστε η ομάδα του σχολείου, αλλά είστε και κοινωνικός περίγυρος, οπότε θα πρέπει να το δείτε και από αυτή τη σκοπιά. Το παιδί σπάνια ζητάει στήριξη από τους συνομιλίκους του, καθώς φοβάται μήπως απομονωθεί επειδή διαφέρει. Σας είπα και πριν, η σχέση αλλάζει. Τώρα μπορεί να είναι ένα παιδί ορφανό, μπορεί να είναι ένα παιδί το οποίο δεν θα έχει το γονιό του ή έχασε τον αδελφό του, έχει αλλάξει η σχέση, οπότε με αυτόν τον τρόπο μπορεί να απομονωθεί από την ομάδα του, της τάξη, από το σχολείο, από τους συνομιλίκους του. Βέβαια υπάρχει και η περίπτωση που το ίδιο το άτομο που πενθεί απομονώνεται από τη δική του επιλογή, καθώς κρατάει μια εχθρική και επιθετική συμπεριφορά προς τους άλλους, πιστεύοντας ότι δεν μπορούν να το καταλάβουν.
Στην περίπτωση του παιδιού που αντιδρά με αυτόν τον τρόπο, η στάση του είναι απόμακρη ακόμα και στα μέλη της οικογένειάς του. Αυτό δεν συμβαίνει μόνο στο σχολείο, συνήθως συμβαίνει και στο οικογενειακό περιβάλλον. Οπότε, με μια καλή συνεργασία με τους γονείς, μπορούμε να βοηθήσουμε στο να επιληφθεί αυτό. Αποτραβιέται λοιπόν και δεν δέχεται τη στήριξη που του προσφέρουν. Επίσης, για να διασφαλίσει ότι δεν θα χάσει κι άλλο αγαπημένο του πρόσωπο, τους κρατάει όλους σε απόσταση. Ακόμη και σε αυτή την περίπτωση, ο περίγυρος πρέπει να δείξει ότι είναι δίπλα στο πενθούντα και πως κατανοεί την αντίδραση και τον πόνο του. Θα πρέπει να επικοινωνεί με όσο το δυνατόν διακριτικό τρόπο, αλλά να μην χαθεί αυτή η επικοινωνία. Αυτό σιγά σιγά θα του δώσει την ευκαιρία να ανοίξει την καρδιά του και να μιλήσει για τα συναισθήματά του. Έτσι θα έχουμε ως αποτέλεσμα να ενταχθεί ξανά στην ομάδα. Κλείνοντας, θα πούμε 10 μύθους οι οποίοι έχουν να κάνουν με το παιδικό πένθος. Λένε πολλοί ότι το πένθος έχει στάδια που τα περνάμε όλοι με συγκεκριμένη σειρά. Δεν ισχύει αυτό. Στη διαδικασία του πένθους δεν υπάρχει μια συγκεκριμένη σειρά. Κάποιος μπορεί να βιώσει την άρνηση, κάποιος άλλος, σας είπα και πριν, να βιώσει τη μετάθεση, να βιώσει τελείως διαφορετικά την όλη κατάσταση. Ακόμα και δύο άτομα μέσα από την ίδια οικογένεια να βιώνουν τελείως διαφορετικά το πένθος. Οι γονείς πρέπει και μπορούν να έχουν όλες τις απαντήσεις και πληροφορούν τα παιδιά για τα πάντα γύρω από την απώλεια και το θάνατο. Δεν είναι έτσι. Σας είπα και πριν, είναι καλό να λέμε δεν ξέρω, εάν δεν γνωρίζουμε. Κανείς δεν έχει όλες τις απαντήσεις, ακόμα ούτε και οι ειδικοί. Είναι απολύτως φυσιολογικό οι γονείς να παραδεχτούν ότι η ζωή και ο θάνατος είναι ένα μυστήριο. Τα παιδιά δεν καταλαβαίνουν μια απώλεια και δεν συνδέουν καθόλου τον εαυτό τους με αυτήν. Γιατί άλλωστε να το κάνουν? Πάλι δεν ισχύει αυτό. Ανεξάρτητα από τη μορφή απώλειας, πολλά παιδιά αισθάνονται ενοχές, σαν εκείνα να έχουν φταίξει σε κάτι, σαν εκείνα να προκάλεσαν την απώλεια. Πιο συγκεκριμένα, ένα παιδί που βιώνει την απώλεια μιας ενωμένης οικογένειας ή του ενός γονέα μετά από ένα διαζύγιο, πολύ συχνά αισθάνεται ότι ευθύνεται εκείνο για τη διάσπαση όλης της οικογένειας. Αισθήματα ενοχής, σας είπα και πριν, μπορεί να υπάρχουν πάλι και στο θάνατο. Το πένθος και η απώλεια που βιώνει ένας γονιός δεν επηρεάζει το παιδί και τον τρόπο που εκείνο βιώνει μια απώλεια. Πάλι είναι λάθος. Οι ενήλικες γονείς, δάσκαλοι, αποτελούν μοντέλα προς μίμηση. Αν ο ενήλικας αρνείται το πένθος, πιθανόν και τα παιδιά να κάνουν ακριβώς το ίδιο. Αν οι ενήλικες επιτρέπουν στον εαυτό τους να είναι θυμωμένοι ή λυπημένοι, αυτό ανοίγει το δρόμο στο παιδί να μπορεί να είναι θυμωμένο ή λυπημένο όταν βιώνει αυτό το πράγμα. Δεν είναι προς όφελος των παιδιών να κρύβουμε αυτά τα συναισθήματα, αποφεύγοντας φυσικά την υπερβολή και την έκφραση των συναισθημάτων. Σας είπα και πριν, μπορούμε να εκφράσουμε τη λύπη μας, όχι όμως να κλαίμε και όλη μέρα μπροστά στο παιδί. Τα συναισθήματα ενοχής που συχνά το παιδί νιώθει όταν χάσει κάποιον μπορούν να αναγνωριστούν και να ελευθερωθούν αν το παιδί βλέπει έναν ενήλικα το οποίο εκφράζει αυτά τα συναισθήματα με το δικό του τρόπο. Οι ενήλικες πρέπει να αποφεύγουν τα θέματα που μπορεί να προκαλέσουν στεναχώρια και κλάμα σε ένα παιδί. Πολλές φορές λέμε, αν μην μας ακούσει το παιδί, μην ακούσει τα προβλήματα που έχουμε, πάλι είναι λάθος. Ίσα-ίσα το παιδί θα πρέπει να γνωρίζει μια κατάσταση, γιατί ούτως ή άλλως όλη αυτή η ψυχολογική διάθεση που έχουμε, αυτός ο αρνητισμός, που εκπέμπεται στο παιδί. Ένα παιδί που παίζει είναι ένα παιδί που δεν είναι σε πένθος ή μελαγχολία. Λάθος. Τα παιδιά δεν πένθουν με τον ίδιο τρόπο. Μπορεί να είναι λυπημένα, να κλαίνε, άλλα μπορεί να εκφράζουν το πένθος τους μέσα από το παιχνίδι, άλλα να είναι θυμωμένα ή πληγωμένα. Και ένα παιδί μπορεί να επεξεργαστεί πολύ δύσκολα τα συναισθήματά του, σε αντίθεση με έναν ενήλικα που γνωρίζει τι είναι αυτά τα συναισθήματα και γιατί τα βιώνει τη δεδομένη στιγμή. Βρέφη και νήπια δεν είναι σε θέση να πενθήσουν. Και αυτό είναι ένα μεγάλο λάθος. Κάθε παιδί που είναι αρκετά μεγάλο για να αγαπήσει, είναι και αρκετά μεγάλο για να πενθήσει. Τα παιδιά μπροστά σε μια απώλεια λόγω θανάτου αντιδρούν καλύτερα σε εξηγήσεις όπως η γάτα χάθηκε ή ο μπαμπάς πήγε ένα μακρύ ταξίδι, ο καλός Θεούλης πήρε τη γιαγιά γιατί ήταν καλή, ο Μαξ η γάτα αποκοιμήθηκε και πήγε στον παράδεισο των γατών, και αυτό είναι πάλι λάθος. Όλα τα παραπάνω προκαλούν επιπλέον σύγχυση στο μυαλό και στο ψυχισμό των παιδιών. Εμποδίζουν ένα κανονικό πένθος και πολύ συχνά είναι η πηγή της εμφάνισης φοβιών. Αυτό που σας είπα και πριν. Μπορεί να φοβάται το παιδί να πάει για ύπνο. Συνεπώς, η φράση «ο παππούς πήγε σε ένα ωραίο μέρος» αναρωτιούνται πότε θα γυρίσει αυτός ο παππούς, και γιατί γύρισε, και γιατί δεν γύρισε ακόμα, και γιατί όλοι κλαίνε δίπλα μου ενώ πήγε ταξίδι, ή γιατί κλαίνε επειδή η γιαγιά ήταν καλή και έφυγε. Οπότε όλα αυτά δημιουργούν
επιπλέον απολύτως στο παιδί και σύγχυση. Αυτό δημιουργεί μια αίσθηση εμπιστοσύνης προς το παιδί, όταν οι γονείς εκφράζουν με ειλικρίνεια το τι έχει συμβεί και μιλάνε για την πραγματικότητα όπως έχει, δίνουν στο παιδί την εμπιστοσύνη, την ασφάλεια και τη στήριξη που χρειάζεται. Τα παιδιά, όπως και οι ενήλικες, χρειάζεται να ξεπεράσουν γρήγορα το πένθος τους και να προχωρήσουν. Και αυτό είναι ένα λάθος. Κάθε άνθρωπος χρειάζεται το χρόνο του να βιώσει όπως ο ίδιος θέλει τα συναισθήματά του και να επεξεργαστεί το θρήνο του με όσο χρόνο χρειάζεται. Τα παιδιά καλύτερα να μην παρευρίσκονται σε κηδείες. Τα μεγαλύτερα παιδιά χρειάζεται να έχουν την επιλογή, όπως είπαμε και πριν. Εφόσον το επιθυμούν και έχουν προετοιμαστεί κατάλληλα, αν το θέλουν μπορούν να το κάνουν. Το σύνηθες είναι να προστατεύσουμε τα παιδιά από το να παραβρεθούν σε μια κηδεία, γιατί είναι δύσκολο ακόμα και για εμάς τους ενήλικες. Είναι δύσκολο, αλλά όπως σας είπα και πριν, βοηθάει το παιδί στο να επεξεργαστεί καλύτερα την όλη διαδικασία. Οπότε, αν το παιδί το επιθυμεί, να μην το αποτρέψετε. Η διαδικασία του πένθους και η διεργασία της απώλειας, όχι μόνο στους ενήλικες, αλλά και στα παιδιά, είναι μια μακρόχρονη και δύσκολη διαδικασία. Χρειάζεται να υπάρξει χώρος, αλλά και ο χρόνος για να βιωθεί, να κατανοηθεί, έτσι έστω με αυτόν τον τρόπο να βρεθούν εναλλακτικοί τρόποι στο να επιλύσουν όλο αυτό. Όταν τα παιδιά εκτίθενται στην αρρώστια και στο θάνατο αγαπημένου προσώπου, θα στρέψουν το βλέμμα τους στους μεγάλους και εκεί θα αναζητήσουν τη στήριξη. Αυτούς έχουν ως πρότυπα, οπότε όπως αντιμετωπίζουν οι μεγάλοι τις προκλήσεις της ζωής, με τον ίδιο τρόπο θα αντιμετωπίσουν και αυτά τις όποιες προκλήσεις δέχονται. Σε αυτές τις δύσκολες στιγμές, οι μεγάλοι πρέπει να επιστρατεύσουν όσες δυνάμεις τους έχουν απομείνει και να τα στηρίξουν. Εσείς πάλι με τη δικιά σας στήριξη μπορείτε να συμβάλλετε σε αυτό το κομμάτι. Με έργα λοιπόν να δείχνουν την πίστη τους στο αύριο, στο μέλλον και σε αυτό το κομμάτι μπορεί τα παιδιά να σας εκφράσουν τι θα γίνει στο μέλλον. Εγώ θα είμαι μόνος μου, δεν θα έχω βοήθεια. Εσείς μπορείτε να τους δώσετε ελπίδες για το μέλλον τους και να τα βοηθήσετε στηρίζοντάς τα. Είναι καθοριστικό να συνειδητοποιήσουν τα παιδιά ότι ο πόνος τους μπορεί να βιώνεται όταν έχουν χάσει ένα αγαπημένο τους πρόσωπο. Το τίμημα είναι επειδή το έχουν αγαπήσει. Αλλά αυτό γίνεται γιατί φανταστείτε τη ζωή χωρίς αγάπη. Όταν αγαπάς, μόνο τότε η ζωή είναι πλούσια και γεμάτη. Δεν ξέρω αναφορικά αν θέλετε να σημειώσετε κάποια βιβλία που έχουν να κάνουν με το πένθος, για την παιδική ηλικία, παιδική και βρεφική, το Αντίο Φρέντι, το οποίο είναι πολύ καλό να το δουλέψετε μέσα στην τάξη. Υπάρχει και πρόγραμμα, αν το έχει ανάγκη κάποιος μπορώ να του το δώσω. Είναι για τη διαχείριση του πένθους από τη Σοφία Χατζηνικολάου το 2007, η έκδοση 2007. Επίσης, «Μα που πήγε η Χρυσούλα» της Μυρτώ Νίλσεν, μετάφραση το 2011, έχει να κάνει για μια ιστορία με το θάνατο και τη φιλία. Ο Νούλης, ο Χημειοανθρωπούλης, πάλι από τη Μυρτώ Νίλσεν το 2000. Αυτό έχει να κάνει με το πώς λειτουργεί η χημειοθεραπεία, πώς ο Νούλης ως κυνηγός κυνηγάει τα καλά και τα κακά κύτταρα και τι συμβαίνει, και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Ίσως για πιο μεγάλη ηλικία, το πένθος στη ζωή μας, πάλι από τη Μυρτώ Νίλσεν και Δανάη Παπαδάτου το 1998, έχει να κάνει με τον περιπεπλεγμένο και τον παραγνωρισμένο θρήνο. Παραγνωρισμένος θρήνος μπορεί να είναι και αυτός των παιδιών. Το παραγνωρίζουμε σημαίνει ότι δεν το βλέπουμε, ενώ τα παιδιά βιώνουν το θρήνο, εμείς δεν το βλέπουμε. Επίσης, όταν η αρρώστια και ο θάνατος αγγίζουν τη σχολική ζωή, πάλι η μετάφραση και η επιμέλεια είναι της Μυρτώ Νίλσεν. Όλα αυτά είναι βασισμένα σε έρευνες και προγράμματα τα βιβλία και είναι αρκετά βοηθητικά. Έκδοση του 1999. Έχει να κάνει με τις επιπτώσεις της αρρώστιας που μπορεί να βιώνει ένα παιδί και πόσο όλο αυτό συμβάλλει στον ψυχισμό του. Και ίσως για πιο μεγάλους, λογοτεχνικό μυθιστόρημα μπορούμε να το πούμε. Ένα μυθιστόρημα είναι το Χάρισμα της Βέρθας, από τη Φωτεινή Τσαλίκογλου. Είναι εκδόσεις Καστανιώτη. Και επίσης Εμπειρία ζωής προς το θάνατο της Παπαδάτου του 1989. Αυτό είναι φανταστικό βιβλίο.
Και βοηθάει, έχει μέσα και τα στάδια του πέμπτους και πώς μπορεί να τα βιώσει ένας άνθρωπος, αλλά πάλι σας λέω είναι όλα ενδεικτικά. Κάθε άνθρωπος το βιώνει τελείως διαφορετικά. Ευχαριστούμε την κυρία Γαλματζή.